Μυστικά, μυστικά. Βρήκα ένα εκατοστάρικο εδώ από τη φωτογραφία να Τι καιρό είναι αυτό. Να ανάψεις ένα και είσαι η Παναγία σου μπαλά. Όχι, δεν ξέρω ποιος θα το πάρει. Δεν ξέρω. Όπα! Είναι τυχερό σου, μην το δίνεις. Είναι τυχερό. Πρέπει να το κρατήσεις. Για σένα. Εσύ ένα κουλοράκι να αγοράσεις, είναι τυχερό σου. Βγάζω το κοιμάται κιόλας. Δέσποινα πρώτη έτοιμη. Πάλι κοιμάσαι ρε πάλι. Είσαι όλα Σιγά ρε κοίτσια. Θα λένε τι γίνεται εδώ. Check that Stefano will be playing. Anyway. Παναγία σου μελά, ha? Hey look guys, this is what you're missing out on. Τα χωρία σαχτάρια από κάνε, Ρωμαίος που δεν ξεπέμνε. Σοπάντωνε τον άψιμο, στερεύζει. Και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Εδώ κοίτα. Τώρα σε, πόσο να το ρίχνω, σαν και τέτοιο ρίχνω. Εδώ τρέπετε. Απαγορεύεται. Όχι. Θέλω να τεχνώσω, αυτό είναι. Εμείς παπάδες έχουμε. Υπέρ στο κέφαλο να του ναυκά έπα. Είναι μονοκέφαλο δικό. Ποιος είναι ο μονοκέφαλος έντος? Εκείνο που φτάνει τώρα. Μόνο είναι εκεί. Είναι εικόνα? Όχι. Είναι ένα φίλιο. Είναι εικόνα για το ναι. Δωρεά. Έλα, ρε, κάλος ανέβηκε. Έχουμε τις κάλες. Θα το ρίξουνε, θα τον τεβιρέψουνε, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το ρίξουν ή θα το τεβιρέψουν? Ωραία. Πού του γαλλικάντζαρο το γύρω τερε ρε. Και μα όλοι οι παπάδες με τα... Εσύ πολύ να βγάζεις τον αδελφό σου, αδελφός σου τον πλάτικλο. Τσάκι τερε. Ότι μη κομμέρε. Δηλαδή εγώ πρέπει να το πάμε το χέρι. Όπου πας εκεί πιο κάτω, έχει και... κάθε λίγο έχει και λίδες, Καλά είσαι τώρα. Κάποτε είπαν στο φόρο, θεία τώρα καλά είσαι. Και λέει, τι θα πει τώρα, και πριν το είχα και τώρα είμαι.